Σύμφωνα με δημοσίευμα του ειδησιογραφικού δικτύου CNN, Αμερικανός αξιωματούχος επιβεβαίωσε λίγο νωρίτερα ότι ο Αμερικανός πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ συνομίλησε τηλεφωνικά με τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν σήμερα το πρωί. Λίγο αργότερα μάλιστα, ο ίδιος ο Ντόναλντ Τραμπ ανάρτησε στο διαδίκτυο, στο Truth Social, ότι συζητήσαμε για την Ουκρανία, τη Μέση Ανατολή, την ενέργεια, την τεχνητή νοημοσύνη, τη δύναμη του δολαρίου και διάφορα άλλα θέματα. Συμφωνήσαμε να συνεργαστούμε πολύ στενά, συμπεριλαμβανομένης της επίσκεψης ο ένας στη χώρα του άλλου. Συμφωνήσαμε επίσης να ξεκινήσουν αμέσως διαπραγματεύσεις οι αντίστοιχες ομάδες μας και θα ξεκινήσουμε καλώντας τον πρόεδρο Ζελένσκι της Ουκρανίας για να τον ενημερώσουμε για τη συνομιλία, κάτι που θα κάνω αυτή τη στιγμή. Πριν λίγα λεπτά μάλιστα, το Κρεμλίνο ανάρτησε και αυτό ανακοίνωση με την οποία επιβεβαιώνει τη συνομιλία, η οποία διήρκησε 1,5 ώρα και λέει τα εξής. Οι αρχηγοί των κρατών συζήτησαν θέματα σχετικά με την ανταλλαγή Ρώσων και Αμερικανών πολιτών. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ διαβεβαίωσε ότι η αμερικανική πλευρά θα εκπληρώσει όλες τις συμφωνίες που επιτεύχθησαν. Συζητήθηκε επίσης το θέμα της διευθέτησης στην Ουκρανία. Ο Ντόναλντ Τραμπ τάχθηκε υπέρ του πρόωρου τερματισμού των εχθροπραξιών και της ειρηνικής λύσης του προβλήματος. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν από την πλευρά του ανέφερε την ανάγκη να εξαλειφθούν οι βαθύτερες αιτίες της σύγκρουσης και συμφώνησε με τον Ντόναλντ Τραμπ ότι μια μακροπρόθεσμη διευθέτηση μπορεί να επιτευχθεί μέσω ειρηνικών διαπραγματεύσεων. Ο πρόεδρος Ρωσίας υποστήριξε επίσης μία από τις βασικές θέσεις του αρχηγού του Αμερικανικού κράτους, ότι ήρθε η ώρα να συνεργαστούν οι χώρες μας. Κατά τη διάρκεια της συνομιλίας τέθηκαν τα θέματα της διευθέτησης της Μέσης Ανατολής, του Ιρανικού πυρηνικού προγράμματος, καθώς και των διμερών ρωσοαμερικανικών σχέσεων στον οικονομικό τομέα. Ο Ρώσος πρόεδρος κάλεσε τον πρόεδρο των ΗΠΑ να επισκεφθεί τη Μόσχα και εξέφρασε την ετοιμότητά του να δεχθεί Αμερικανούς αξιωματούχους στη Ρωσία σε τομείς αμοιβαίου ενδιαφέροντος συμπεριλαμβανομένης της Ουκρανικής διευθέτησης. Ο Βλαντιμίρ Πούτιν και ο Ντόναλντ Τραμπ συμφώνησαν να συνεχίσουν τις προσωπικές επαφές συμπεριλαμβανομένης της οργάνωσης προσωπικών συναντήσεων. Όπως μόλις είδαμε, οι εξελίξεις είναι ραγδαίες και το αφήγημα της σωστής πλευράς της ιστορίας φαίνεται να καταρρέει, ή καλύτερα να πούμε να τον γκρεμίζουν ο Ντόναλντ Τραμπ και ο Βλαντιμίρ Πούτιν. Τέλος, μόλις είχαμε ενημέρωση ότι ο Τραμπ μίλησε με τον Ουκρανό πρόεδρο Ζελένσκι για περίπου 1 ώρα χωρίς να ανακοινωθεί οτιδήποτε είπανε.